Χαίρετε. Καλή σας μέρα. Σήμερα ξεκινάμε ένα νέο στάδιο επαναλήψεων και ίσως θα χρειάζεται να κατανοηθεί γιατί στα μαθήματα θαυμάτων κάθε τόσο μεσολαβούν επαναλήψεις. Πρώτον, γιατί πολλές φορές οι ιδέες των μαθημάτων θαυμάτων μας ξαφνιάζουν τόσο που ο νους θέλει κάποιο χρόνο για να τις αφομοιώσει. Έτσι, καθώς η μία ιδέα χτίζεται πάνω στην άλλη, περνάνε κάποιες μέρες, έρχεται μια βαθύτερη κατανόηση και ύστερα έρχεται αυτό που λέμε πολλές φορές «να είχα μια δεύτερη ευκαιρία». Λοιπόν, αυτή η δεύτερη ευκαιρία είναι αυτές οι επαναλήψεις. Μας δίνουν δηλαδή τη δυνατότητα να ξαναδούμε ιδέες που μας στήριξαν αυτές τις μέρες, άνοιξαν το νου μας για άλλη μια φορά και ίσως θα τις καταλάβουμε λίγο βαθύτερα. Γιατί εδώ που τα λέμε, Μαρία, 28 χρόνια που μελετάμε τα μαθήματα θαυμάτων, κάθε φορά είναι καινούργια για μας. Έχουν κάτι ακόμα να δώσουν στην κατανόηση. Καλώς ορίσατε λοιπόν στη νέα περίοδο επαναλήψεων. Οι επαναλήψεις για τα μαθήματα από το 91 έως το 110, που έχουν μια γενική εισαγωγή που θα μας καθοδηγήσει αυτή η εισαγωγή για το πώς θα κάνουμε αυτές τις επαναλήψεις. Ως βασικές επισημάνσεις μας λένε μην ξεχνάς πόσα λίγα έχεις μάθει. Μην ξεχνάς πόσο πολλά μπορείς να μάθεις τώρα. Μην ξεχνάς την ανάγκη του πατέρα σου για σένα, καθώς επανεξετάζεις αυτές τις σκέψεις που σου έδωσε. Η επόμενη επανάληψή μας λοιπόν αρχίζει σήμερα. Θα επανεξετάζουμε 2 πρόσφατα μαθήματα κάθε μέρα για 10 διαδοχικές ημέρες εξάσκησης. Θα τηρήσουμε μια ειδική διαδικασία για αυτές τις περιόδους εξάσκησης και σας παροτρύνουμε να την ακολουθήσετε όσο πιο πιστά μπορείτε. Καταλαβαίνουμε φυσικά ότι μπορεί να σου είναι αδύνατο να επιχειρείς κάθε μέρα και κάθε ώρα της ημέρας ό,τι προτείνεται εδώ ως ιδανική εξάσκηση. Η μάθηση όμως δεν θα εμποδιστεί όταν χάσεις μια περίοδο εξάσκησης επειδή σου είναι αδύνατο να εξασκηθείς τον προκαθορισμένο χρόνο. Ούτε και είναι αναγκαίο να κάνεις υπερβολικές προσπάθειες για να προλαβαίνεις να κάνεις ένα συγκεκριμένο αριθμό ασκήσεων. Οι τελετουργίες δεν είναι ο στόχος μας και θα ανέτρεπαν το σκοπό μας. Πολλές φορές δηλαδή κολλάμε στον τύπο και χάνουμε την ουσία. Πρέπει να το κάνω ακριβώς στην αρχή της ώρας ή στη μέση της ώρας και το ξέχασα και μένει μια προσήλωση στον τύπο, στο να τηρήσω την ώρα και απασχολούμε με αυτό αντί με την ουσία της ιδέας. Και όπως θα μας πει και παραπάνω, δεν πειράζει αν την έχασες, όταν το θυμηθείς κάντε ένα αμέσως. Ακριβώς. Προβλέπει όμως ότι μπορεί να έχουμε και αντιστάσεις. Βέβαια. Ας δούμε τι μας λέει για την αντίσταση. Ναι. Η αντιμετώπιση της αντίστασης λοιπόν. Η μάθηση όμως θα εμποδιστεί όταν χάνεις μια περίοδο εξάσκησης επειδή είσαι απρόθυμος να αφιερώσεις το χρόνο που σου ζητείτε να δώσεις. Μην διακελαστείς όμως. Η απροθυμία μπορεί να κρυφτεί πολύ προσεκτικά πίσω από ένα πέπλο καταστάσεων που δεν μπορείς να ελέγξεις. Μάθει να διακρίνεις λοιπόν τις καταστάσεις που δεν διευκολύνουν την εξάσκησή σου από εκείνες τις καταστάσεις που προκαλείς για να συγκαλύψεις την απροθυμία σου. Κάτι μας λέει εδώ ο ποιητής. Βέβαια, μας λέει ότι υπάρχει αφενός μεν οι καταστάσεις εκείνες που είναι αδύνατον να κάνουμε στα πρώτα 5 λεπτά κάθε ώρα στην άσκηση, γιατί μπορεί να είμαστε πάνω σε ένα τηλέφωνο στη δουλειά μας ή κάπου και είναι αδύνατο να σταματήσουμε να κάνουμε εκείνο το 5 λεπτό. Υπάρχει όμως και περίπτωση να έχουμε το 5 λεπτό, αλλά να προφασιζόμαστε κάτι για να μην κάνουμε την άσκηση. Αυτή η διάκριση είναι σημαντική. Ναι, αυτό μας λέει. Ναι. Δηλαδή να φορτώνουμε τον εαυτό μας με πολλές δουλειές, με πολλά πράγματα που πρέπει να τα κάνω εδώ τώρα, ακριβώς την ώρα που πρέπει να κάνω το 5 λεπτό. Και έτσι μπερδευόμαστε ανάμεσα στο επίγον και στο ουσιαστικό. Ναι. Και συνεχίζει, εκείνες οι περίοδοι εξάσκησης που έχεις χάσει επειδή για οποιοδήποτε λόγο δεν ήθελες να τις κάνεις, πρέπει να γίνονται ωστόσο αμέσως μόλις αλλάξεις γνώμη για το σκοπό σου. Είσαι πρόθυμος να συνεργαστείς στην εξάσκηση της σωτηρίας μόνο αν αυτή η εξάσκηση παρεμποδίζει την επίτευξη στόχων που αγαπάς πιο πολύ. Είναι σημαντικό να το καταλάβουμε αυτό, να το αναγνωρίσουμε. Όταν αποσύρεις την αξία που έχεις αποδώσει σε αυτούς τους στόχους,
επίτρεψε την αντικατάστασή τους με τις περιόδους της εξάσκησής σου. Αυτοί οι στόχοι δεν σου έδωσαν τίποτα, έτσι κι αλλιώς. Η εξάσκησή σου όμως μπορεί να σου προσφέρει τα πάντα. Αποδέξου λοιπόν την προσφορά της και βίωσε την ειρήνη. Να πούμε κάτι από το κεφάλαιο 17, υποκεφάλαιο 6. Ο τίτλος του υποκεφαλαίου είναι «Καθορίζοντας το στόχο», τον οποίο μας λέει ότι η αξία να αποφασίζετε εκ των προτέρων τι θέλετε να συμβεί είναι απλά ότι θα αντιληφθείτε την κατάσταση ως μέσον για την επίτευξη αυτού που θέλετε. Δηλαδή μας λέει ότι είναι καλό να ξεκινάω την ημέρα μου με το να λέω τι μέρα θέλω, δηλαδή να βάζω ένα στόχο. Έτσι που όλες αυτές οι άλλες καταστάσεις που μας λέει εδώ τι θα είναι η αντίσταση για να μην κάνουμε την άσκηση, θα τις αντιληφθούμε ως άλλους στόχους, αλλά θα επανέλθουμε σε αυτό το στόχο που έχουμε βάλει εμείς. Είναι σημαντικό να βάζουμε από την αρχή το στόχο. Αυτό που συνήθως μας συμβαίνει είναι να είμαστε χωρίς στόχο, να συμβαίνουν τα πράγματα και εμείς απλώς να αντιδράμε στα πράγματα. Ναι. Αντί να τα χρησιμοποιούμε σαν μέσον. Η διαδικασία που πρέπει να χρησιμοποιήσεις για αυτές τις επαναλήψεις είναι η εξής. Αφιέρωσε 5 λεπτά ή και περισσότερο, αν θα το προτιμούσες, 2 φορές τη μέρα, συλλογιζόμενος τις σκέψεις που ορίζονται. Διάβασε προσεκτικά τις ιδέες και τα σχόλια που έχουν γραφτεί για την άσκηση της κάθε ημέρας και μετά άρχισε να τα σκέφτεσαι, αφήνοντας το νου σου να τα συσχετίσει με τις ανάγκες σου, τα προβλήματα που φαίνεται να έχεις και όλες τις υποθέσεις σου. 5 λεπτά λοιπόν το πρωί και 5 το βράδυ. Θέσε τις ιδέες μέσα στο νου σου και άσε τον να τις χρησιμοποιήσει όπως προτιμά. Είχε του εμπιστοσύνη ότι θα τις χρησιμοποιήσει με σοφία, βοηθούμενος στις αποφάσεις του από τον ένα που σου έδωσε τις σκέψεις. Τι μπορείς να εμπιστευτείς παρά ό,τι είναι στο νου σου. Έχει πίστη σε αυτές τις επαναλήψεις. Οι μέθοδοι που χρησιμοποιεί το Άγιο Πνεύμα δεν θα αποτύχουν. Η σοφία του νου σου θα έρθει να σε βοηθήσει. Δώσε κατεύθυνση στην αρχή, μετά χαλάρωσε και με σιωπηλή πίστη άσε το νου να χρησιμοποιήσει τις ιδέες που έδωσες, τις σκέψεις που έδωσες, όπως σου δόθηκαν και σένα, για να τις χρησιμοποιήσει. Που έχουν δοθεί με απόλυτη εμπιστοσύνη, με απόλυτη βεβαιότητα ότι θα τις χρησιμοποιήσεις καλά, με απόλυτη πίστη ότι θα δεις τα μηνύματά τους και θα τα χρησιμοποιήσεις για τον εαυτό σου. Ο νου σου δεν θα αποτύχει. Είναι το εκλεκτό μέσο του Αγίου Πνεύματος για τη σωτηρία σου. Αφού χαίρει της εμπιστοσύνης του, το μέσο που αυτό έχει εκλέξει πρέπει οπωσδήποτε να αξίζει και τη δική σου εμπιστοσύνη. Πρόσφερε αυτές τις σκέψεις στο νου σου με την ίδια εμπιστοσύνη και βεβαιότητα και πίστη. Αφιέρωσε, μας λέει λοιπόν, τα πρώτα 5 λεπτά αφού ξυπνήσεις και τα τελευταία 5 λεπτά πριν κοιμηθείς. Πρέπει να τονίσουμε το όφελος που θα έχεις αν αφιερώνεις τα πρώτα 5 λεπτά της ημέρας σε αυτές τις επαναλήψεις, καθώς επίσης και τα τελευταία 5 λεπτά της ημέρας πριν κοιμηθείς. Αν αυτό όμως δεν μπορεί να γίνει, τουλάχιστον προσπάθησε να τις μοιράσεις έτσι ώστε να κάνεις μια επανάληψη το πρωί και την άλλη κατά τη διάρκεια της ώρας προτού πέσεις να κοιμηθείς. Τώρα τι κάνουμε στη διάρκεια της ημέρας. Να. Στη διάρκεια της ημέρας θυμήσου. Οι ασκήσεις που πρέπει να γίνονται είναι εξίσου σημαντικές και ίσως ακόμα μεγαλύτερης αξίας. Έχεις την τάση να εξασκείσαι μόνο στις προκαθορισμένες ώρες και μετά να ασχολείσαι με άλλα πράγματα, χωρίς να εφαρμόζεις σε αυτά ό,τι έμαθες. Μας έχει καταλάβει. Το αποτέλεσμα είναι ότι δεν έχεις δει μεγάλο όφελος και δεν έχεις δώσει στη μάθησή σου μια καλή ευκαιρία να αποδείξει πόσο μεγάλα είναι τα δώρα που μπορεί να σου δώσει. Εδώ έχεις μια άλλη ευκαιρία να τη χρησιμοποιήσεις καλά. Σε αυτές τις επαναλήψεις τονίζουμε την ανάγκη να μην αφήνεις τη μάθησή σου να μένει αδρανής μεταξύ των μεγαλύτερων περιόδων της εξάσκησής σου. Κάθε μια ώρα προσπάθησε να κάνεις μια σύντομη αλλά και προσεκτική επανάληψη των 2 καθημερινών ιδεών. Επανάλαβε την ιδέα και επίτρεψε στο νου σου να αναπαυτεί για λίγο στη σιωπή και στην ειρήνη. Αυτά είναι τα 5 λεπτά που θα τα χρησιμοποιήσουμε. Μετά στρέψου σε άλλα πράγματα, αλλά προσπάθησε να κρατήσεις την ιδέα μαζί σου και άφησε την επίσης να σε βοηθήσει να διατηρήσεις την ειρήνη σου
σε όλη τη διάρκεια της ημέρας. Χρησιμοποίησε την μία ιδέα όταν αρχίζει η ώρα και την άλλη άσκηση στο υπόλοιπο της ώρας. Δεν χρειάζεται να αφιερώνεις πάνω από μία μόνο στιγμή. Μας λέει λοιπόν Ναι. ό,τι μας συμβαίνει θα χρησιμοποιηθεί ως μέσον για την εφαρμογή της άσκησης. Ναι. Σε αυτό μας καλεί. Όποια πρόκληση. Αλλά ταυτόχρονα στην ολόκληρη ώρα παίρνουμε στο νου μας τις ιδέες και ξανά μετά από μισή ώρα τις ξαναφέρνουμε. Έστω για μια στιγμή είναι σαν να κρατάμε ένα χρυσό νήμα. Σαν να κρατάμε το νήμα της Αριάδνης. Προβλέπει λοιπόν ότι μπορεί και να παραλείψουμε πράγματα, οπότε λέει αν κλονιστείς, συλλογίσου ξανά την ιδέα. Αυτές οι περίοδοι εξάσκησης έχουν σχεδιαστεί για να σε βοηθήσουν να αποκτήσεις τη συνήθεια να εφαρμόζεις ό,τι μαθαίνεις κάθε μέρα σε κάθε τι που κάνεις. Αφού επαναλάβεις τη σκέψη, μην την εγκαταλείπεις. Η χρησιμότητά της για σένα είναι απεριόριστη. Και ο σκοπός της είναι να σε υπηρετήσει με κάθε τρόπο, παντού και πάντα. Σε κάθε περίσταση που χρειάζεσαι, οποιοδήποτε είδους βοήθεια. Προσπάθησε λοιπόν να την παίρνεις μαζί σου, στις ασχολίες της ημέρας και να την καθιστάς άγια, άξια του Υιού του Θεού, αποδεκτή για το Θεό και τον εαυτόν σου. Δηλαδή είναι σαν ένα κεράκι που ανάβουμε κάθε πρωί με την ιδέα και το κρατάμε αυτό το κεράκι, το προστατεύουμε σε όλη τη διάρκεια της ημέρας, κανένα φύσιμα της καθημερινότητας να μην το σβήσει από το νου μας. Και μας λέει ότι αυτός είναι ο βοηθός για την ημέρα μας. Ναι. Πάρ' το μαζί σου, θα σε βοηθήσει. Όπου κι αν είσαι, ό,τι κι αν γίνεται, θα σε βοηθήσει. Είναι λοιπόν η σκέψη αυτή που είναι βοηθός. Αποκαλύπτεται εδώ λοιπόν ότι έχουμε σκέψεις που μας βοηθούν. Τέτοιες είναι οι σκέψεις λοιπόν αυτών των μαθημάτων στην επανάληψη. Και τώρα περνάμε στο πρώτο μάθημα που μας προτείνει, δηλαδή σήμερα, γιατί πήραμε τις γενικές ιδέες, σήμερα τι θα κάνουμε. Για την πρωινή και βραδινή επανάληψη θα πούμε τα θαύματα βλέπονται στο φως. Δεν μπορώ να δω στο σκοτάδι. Το φως της αγιοσύνης και της αλήθειας θα φωτίσει το νου μου και ας με αφήσει να δω την αθωότητα εντός. Να δούμε λοιπόν κάτι εδώ από το μάθημα 91, για να το θυμηθούμε λίγο. Τα θαύματα βλέπονται στο φως, μας έλεγε το μάθημα 91. Είναι σημαντικό να θυμάσαι ότι τα θαύματα και η όραση αναγκαστικά συμβαδίζουν. Αυτό χρειάζεται επανάληψη και μάλιστα συχνή επανάληψη. Πάμε ξανά στο δεύτερο μέρος του μαθήματος 111. Τα θαύματα βλέπονται στο φως και το φως και η δύναμη είναι ένα. Βλέπω μέσω της δύναμης το δώρο του Θεού σε μένα. Η αδυναμία μου είναι το σκοτάδι που το δώρο του εξαφανίζει, δίνοντάς μου τη δύναμή του για να πάρει τη θέση της. Από το μάθημα 92 μας είπε τότε στο μάθημα η δύναμη αγνοεί αυτά τα πράγματα. Τα ποια πράγματα δηλαδή, ότι είμαι αδύναμος έχει προηγηθεί το είμαι αδύναμος. Είμαι ανεπαρκής, είμαι θύμα. Όλες αυτές οι ιδιότητες που αποδίδουμε στον εαυτό μας και είναι η μικρότητα για την οποία μας έχει μιλήσει σε προηγούμενες ασκήσεις, μας λέει λοιπόν ότι αυτά δεν ισχύουν. Η δύναμη αγνοεί αυτά τα πράγματα, βλέποντάς τα πέρα από τα φαινόμενα. Κρατά το σταθερό της βλέμμα στο φως που βρίσκεται πέρα από αυτά. Στο σκοτάδι αντιλαμβάνεσαι ένα αυτό που δεν υπάρχει. Έναν εαυτό δύναμο, έναν εαυτό θύμα. Η αλήθεια όμως για τον εαυτό σου είναι η δύναμη. Η αδυναμία είναι ένα είδωλο που προσκυνάς και λατρεύεις με έναν απατηλό τρόπο, ώστε η δύναμη να σκορπιστεί και το σκοτάδι να βασιλέψει εκεί όπου ο Θεός όρισε ότι πρέπει να υπάρχει φως. Να κρατάω σταθερά το ψυχικό μου βλέμμα ή το βλέμμα του νου μου πάνω στη φράση της άσκησης. Είναι σαν να έχω ένα φακό εδώ μπροστά ή ένα προβολέα, ο οποίος ανοίγει και φωτίζει τα πράγματα μέσα στην καθημερινότητά μου. Και να απαντήσουμε και στη Μαρία που αναρωτήθηκε αν στην επανάληψη θα πρέπει να πούμε όλες τις ασκήσεις. Όπως κατάλαβες ήδη Μαρία, όχι. Θα λέμε μόνο τις 2 ασκήσεις που μας προτείνονται κάθε μέρα, όπως οι 2 σημερινές. Τα θαύματα βλέπονται στο φως, το φως και η δύναμη είναι ένα. Και να δούμε στη διάρκεια της ημέρας τι μας προτείνει. Στην αρχή της κάθε ώρας, τα θαύματα βλέπονται στο φως. Πες το, νιώσ' το. Μισή ώρα αργότερα, τα θαύματα βλέπονται στο φως και το φως και η δύναμη είναι ένα. Παίρνουμε λοιπόν αυτές τις 2 φράσεις, οι οποίες είναι σκέψεις, γιατί να θυμηθούμε ότι στο νου μας είναι και ο οδηγός.
Είναι μέρος του ορθού νου, από όπου θα χρησιμοποιηθεί αυτό για να γίνει η επανόρθωση στον λάθος νου μας. Να απαντήσουμε λοιπόν εδώ και σε μία ερώτηση στην Ελένη που είχε κάνει πριν από μέρες μία ερώτηση, ήταν στο μάθημα 77 τότε. Μας έλεγε το πρόβλημά μου είναι η έλλειψη αυτοσυγκέντρωσης. Κάθε φορά που διαβάζω το μάθημα, ακούω εσάς ή προσπαθώ να κάνω διαλογισμό, άπειρες σκέψεις κατακλείζουν το νου μου. Σαν κάποιος να προσπαθεί να με εμποδίσει, ίσως το εγώ. Πώς μπορώ να το αντιμετωπίσω? Υπάρχει κάποια τεχνική, ίσως με τον καιρό? Θέλω πολύ να συνεχίσω, όμως μερικές φορές φοβάμαι ότι δεν τα καταφέρνω. Συμβαίνει και σε άλλους. Τι έχουμε να πούμε τώρα στην Ελένη? Πρώτον, ότι συμβαίνει και σε άλλους. Βασικά συμβαίνει σε όλους. Σε όλους. Συμβαίνει σε όλους. Ησύχασε, Ελένη, δεν είσαι μόνη. Έχεις μεγάλη παρέα. Όλοι κατά καιρούς, όταν προσπαθούμε να συγκεντρωθούμε ή και πολύ συχνά, έχουμε επιθέσεις από το εγώ με τη μορφή διαφόρων σκέψεων άσχετων ή μιας υπνηλίας ή μιας απροθυμίας. Παίρνει πολλές μορφές η αντίσταση στο εγώ. Οπότε, δέξου το. Θα σου έλεγα μάλιστα, πολλές φορές είναι και ένα σημάδι ότι έχουμε προχωρήσει. Γιατί όταν έχουμε προχωρήσει έχει επιλυθεί το εγώ και θα θελήσει να αντεπιτεθεί, άρα να διασπάσει την προσοχή μας. Είναι φυσικό. Πώς ξεπερνιέται? Συνεχίζοντας εσύ να κάνεις την άσκηση ή το διαλογισμό. Από ένα σημείο και μετά ο νους εκγυμνάζεται και αρχίζει και πειθαρχεί. Είναι καθαρά θέμα επανάληψης, εξάσκησης, επανάληψης, εξάσκησης. Οπότε με απαλότητα δεχόμαστε αυτές τις διακοπές μέσα στο νου μας, τις δεχόμαστε και λέμε «ΟΚ, δεν πειράζει, εγώ συνεχίζω». Είναι απόλυτα σίγουρο να έχετε απόλυτη εμπιστοσύνη, θα το δείτε στην πράξη. Εάν επιμείνετε, κάποια στιγμή θα αρχίσει να παρατείνεται ο χρόνος της συγκέντρωσης και να υποχωρούν οι πολλές σκέψεις και η διάχυση που προκαλεί το εγώ. Θα το δείτε στην πράξη. Για άλλη μια φορά να θυμίσουμε ότι η σημερινή επανάληψη συνίσταται σε 2 βασικές ιδέες. Τα θαύματα βλέπονται στο φως. Το φως και η δύναμη είναι ένα. Έχει νόημα να συνειδητοποιήσουμε ότι όταν μιλάει για φως δεν λέει για το φωτονιακό φως που βλέπουμε με τα μάτια του σώματος, μιλάει για το φως της αλήθειας. Και ότι όταν συναντάμε την αλήθεια για το ποιοι είμαστε και τι πραγματικά είναι το αληθινό, τότε κατακλυζόμαστε από αυτό που είμαστε, που είναι γεμάτο δύναμη και αγάπη. Άρα μας καλεί ουσιαστικά το σημερινό μάθημα να θυμηθούμε ότι είμαστε η αγάπη, να το θυμηθούμε. Έτσι λοιπόν, ας το θυμόμαστε στην ολόκληρη ώρα, στη μισή ώρα, 5 λεπτά πριν κοιμηθούμε και βεβαίως σε κάθε πρόκληση. Και να κάνουμε και μία προσθήκη. Εάν έχετε γραφτεί στο YouTube απευθείας για να παρακολουθείτε αυτά τα μαθήματα, αυτό σημαίνει ότι δεν έχετε γραφτεί στο newsletter, στο ενημερωτικό δελτίο της ιστοσελίδας noosfera.gr, που συνεπάγεται ότι κάποια πράγματα που κατά καιρούς στέλνουμε ως ενημερώσεις ή ως ιδέες ή μικρά άρθρα, δεν θα έχετε την ευκαιρία να τα λαμβάνετε. Αν θέλετε λοιπόν, μπείτε στην ιστοσελίδα noosfera.gr και γραφτείτε στο newsletter για να παίρνετε όλες τις ενημερώσεις μας. Τα μαθήματα θα κάνουμε με τη σειρά. Όσοι δεν έχετε κάνει προηγούμενα μαθήματα ή το να πηδάμε μαθήματα δεν είναι και τόσο καλό, γιατί χάνουμε κάποιες ιδέες που είναι σκαλοπάτια καθώς ανεβαίνουμε ή προχωράμε. Χρειάζονται αυτά τα μικρά σκαλοπατάκια ή πετρούλες για να περάσουμε το ποτάμι απέναντι. Ναι. Καλημέρα να έχετε. Χαίρετε.